σχόλια όπου οι άνθρωποι ευχαριστούν τον Ρόμπερτ και ζητούν συγγνώμη που τόλμησαν να δουν φωτογραφίες του χωρίς την άδειά του. Το μουσείο άρχισε να λαμβάνει επιστολές, συγγνώμες από τον κόσμο. Μη μας καταραστείς. Συγγνώμη Ρόμπερτ, δεν σε σεβαστήκαμε. Μια επιστολή έλεγε: Αγαπητή Ρόμπερτ, θέλω μόνο να σου ζητήσω συγγνώμη που τράβηξα φωτογραφία πριν σου ζητήσω την άδεια. Από τότε υπέστηκα μια σειρά συντριπτικών ατυχιών. Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με. Αν μπορείς, λύσε τις γρουσουζιές από πάνω μου και ευλόγησε την οικογένειά μου. Σε ευχαριστώ, φίλος και θαυμαστής James. Βρήκαμε πάρα πολλές τέτοιες επιστολές. Κάποιοι κορόιδευαν μέχρι που γύρισαν σπίτι και οι οικογένειες είχαν τραγωδίες. Άνθρωποι έχαναν τις δουλειές χωρίς εξήγηση. Ακόμη και ο Όζι Όσμπορν, θρύλος της ροκ, ο οποίος πέθανε